Ο Ερντογάν έκανε μια δήλωση χθες και είπε είναι η τελευταία μου εκλογική αναμέτρηση. Γιατί συμμετέχει πουθενά σαν δήμαρχος? Γιατί αναγκάστηκε να το πει αυτό? Αυτό ξέρετε. Το 2028 λέει με βάση τον νόμο είναι η τελευταία εκλογική αναμέτρηση. Η δική μου είπε, δεν είπε που γίνεται από... Αυτός είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας, δεν κάνει καμία εκλογική αναμέτρηση. Γιατί αναγκάστηκε να το πει αυτό? Πήρε πάνω του τις εκλογές γιατί κινδυνεύει. Κινδυνεύει βασικά από τον Ιμάμογλου, εκεί είναι όλη η ιστορία. Ξέρετε, ο Ιμάμογλου παρουσιάστηκε από ορισμένους κύκλους στο εσωτερικό, δεν ξέρω αν εμπλέκεται και το εξωτερικό, ως ο νέος Ερντογάν. Και μάλιστα αυτό, ξέρετε, λειτουργεί στο υποσυνείδητο του τουρκικού λαού. Ο Ερντογάν σου λέει μας τελειώνει και από εκεί και μετά υπάρχει χάος, δεν υπάρχει άλλη πολιτική προσωπικότητα και αρχίζουν και προσανατολίζονται οι Τούρκοι ανεξαρτήτως ιδεολογίας προς τον Ιμάμογλου. Ο Ιμάμογλου, επειδή θέλει να έχει τη δική του προσωπικότητα, βγήκε και είπε, και ποιος σας είπε ότι θέλω εγώ να είμαι ο νέος Ερντογάν? Εγώ είμαι ο Ιμάμογλου. Γιατί όμως έκανε ο Ερντογάν την αναφορά είναι οι τελευταίες μου εκλογές? Γιατί απειλείται. Αυτό ξέρετε είναι μια ένδειξη αδυναμίας και κάνει έκκληση στον λαό, ελάτε, οι δικές μου είναι εκλογές, ελάτε μαζί μου να κερδίσουμε αυτές τις εκλογές. Βασικά τη Σμύρνη δεν πρόκειται να την κερδίσει, στην Άγκυρα δεν είμαι σε θέση να σας πω, στην Κωνσταντινούπολη παρότι προηγείται μόνο με έναν πόντο ο Ιμάμογλου, αν και είναι παρακινδυνευμένο τώρα σε μια ξένη χώρα, δεν είμαι δημοσκόπος, η εκτίμησή μου είναι ότι θα εκλεγεί ο Ιμάμογλου. Και αυτό, η νίκη αυτή του Ιμάμογλου στην Κωνσταντινούπολη θα του ανοίξει το δρόμο, θα είναι ο επόμενος πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας. Προσέξτε τώρα από πού αλλού θα τη βρει ο Ερντογάν. Καταρχάς, δεν υπάρχει κάτι προσωπικό εναντίον, πολιτικά μιλάμε. Δεν μιλάμε για τον άνθρωπο και δεν μιλώ σαν άνθρωπο σε άνθρωπο. Μιλώ για τον πολιτικό Ερντογάν. Ο Ερντογάν λοιπόν είναι μια σημαντική προσωπικότητα. Χάραξε την πορεία της Τουρκίας για 25 ολόκληρα χρόνια. Το 2022 νίκησε το ΑΚΠ, αλλά 25 χρόνια θα πάει, πες 26. Όντως πέτυχε αρκετά πράγματα, όμως αυτή τη στιγμή ακριβώς επειδή δεν λειτουργήσε πολιτικά, λειτουργήσε αρχηγοκεντρικά, πίσω του υπάρχει ένα χάος. Και ακριβώς σε αυτήν τη στιγμή, ενώ στο ΑΚΠ υπάρχει ένα χάος, και αν πάει να το δώσει σε κάποιο συγγενή του, είτε στον Μπαϊρακτάρ, το γαμπρό του, είτε στο γιο του, δεν. Και ακριβώς σε αυτή τη στιγμή, προσέξτε, ακούστε τι γίνεται. Κάθομαι και παρακολουθώ, σας είπα, το είπα και το ανέφερα και προχθές, παρακολουθώ μερικές φορές είτε τα μικρά βίντεο στο YouTube, είτε από το Facebook μπαίνω σε κάποια που μου βγάζουν εκεί πέρα και βλέπω τον Ερμπακάν να μιλάει. Ξέρετε, ο Ερντογάν μόλις
το Ρεφάχ Παρτισί, το Ρεπουμπλικανικό κόμμα, μόλις διαλύθηκε, το απαγόρευσε το τουρκικό κράτος, ή και αμαλιστές το στρατηγεί, δημιουργήθηκε το Φαζιλέτ Παρτισί. Μόλις είδαν ότι δεν τραβάει και αυτό, έφυγαν οι νεοτεριστές. Βασικά ήταν 4 άτομα: Ερντογάν, Ταΐπ Ερντογάν, Αμπτουλάχ Γκιούλ, Αμπτουλατίφ Σενέρ και ο Μπουλέν Ταρίντς. Αυτοί οι 4 ήταν οι βασικοί, και ο Νουμάν Κουρτουλμούς, αλλά οι βασικοί νεοτεριστές, νέα άτομα τότε ήταν αυτοί. Έφυγαν λοιπόν και από το Φαζιλέτ, απαγόρευση είχε ο Ερντογάν να ασχοληθεί με την πολιτική, και ίδρυσαν το κόμμα της Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το οποίο πήρε και τις εκλογές. Τότε λοιπόν φέρθηκαν, ο Ερντογάν ήταν παιδί του Ερμπακάν. Χωρίς τον Ερμπακάν, τι είχε πει ο Κατσιφάρας, δεν θα μας ήξερε ούτε ο θυρωρός στις πολυκατοικίες μας. Έτσι είναι, αλήθεια είναι. Χωρίς τον Ερμπακάν όλοι αυτοί, όλους αυτούς δεν θα τους ήξερε ούτε ο θυρωρός στις πολυκατοικίες. Ο Ερμπακάν λοιπόν θεώρησε ότι αυτή η φυγή τους, ότι είναι μια προδοσία. Και στο Μιλιγκιορούς, στην εθνική άποψη, η οργάνωση η οποία οργανωτικά πάνω στην κοινωνία ήταν αυτή πάνω στην οποία στηρίχτηκαν οι ιδρύσεις των κομμάτων, είτε το Ρεφάχ, είτε το Φαζιλέτ, είτε πιο μετά το ΑΚΕΠ, το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης. Όμως οι σκληροί ιδεολόγοι ήταν και παραμένουν στο Μιλιγκιορούς, στην εθνική άποψη. Ο Ερμπακάν λοιπόν λέει, τότε να πω τη λέξη ευτυχώς, δεν μας κόφτει, αλλά ευτυχώς για αυτούς που έβαλαν σε εφαρμογή αυτό το εγχείρημα που θα σας εξηγήσω. Έκανε ορισμένα βίντεο. Καταρχάς να σας πω το εξής, με όρους αντικειμενικούς. Ο Ερμπακάν ως ρήτορας και ως διάνοια 100 και ο Ερντογάν 10. Μπορεί ο Ερντογάν να νικάει τον Ερμπακάν στο μπαλκόνι, αλλά ως ρήτορας, ως πολιτικό λόγο και ως διάνοια, ο Ερμπακάν 100 και ο Ερντογάν 10, να μην πω και πιο κάτω. Τώρα λοιπόν κάποιο κέντρο, εγώ δεν πιστεύω ότι αυτό είναι τυχαίο και δεν πιστεύω ότι το έκανε ο γιος του Ερμπακάν, ο οποίος νομίζω ότι έχει γερμανικό διαβατήριο, κρατήστε το αυτό, που έκανε το Γέννητε Ρεφάχ Παρτισί, δηλαδή εκ νέου κόμμα της ευημερίας είναι το Γέννητε Ρεφάχ Παρτισί. Βλέπω λοιπόν, βγαίνουν αυτά τα μικρά τα βιντεάκια με καταπληκτικές, όπως σας το λέω, με καταπληκτικές δηλώσεις του Ερμπακάν, που καρφώνει τον Αμπτουλάχ Γκιούλ, το χρεώνει στους Ισραηλινούς, και τον Ταΐπ Ερντογάν τον χρεώνει στα κέντρα του εξωτερικού που θέλουν να φέρουν μια νέα συνθήκη των Σευρών, δηλαδή να οδηγήσουν την Τουρκία σε διάλυση. Αυτά λοιπόν βλέπω ότι είναι με τέτοιο επαγγελματισμό και μονταρισμένα, αλλά και δίνονται στη δημοσιότητα με μια στρατηγική, δεν είναι έτσι τυχαία, και γι' αυτό επηρεάζουν πάρα πολύ τις λαϊκές μάζες, ιδιαίτερα αυτούς που θεωρούν ότι είναι καθαροί μουσουλμάνοι και αυτούς της εθνικής άποψης. Και προσέξτε τι γίνεται, με τι συμπίπτει αυτή η επάνωδος του Ερμπακάν από τον τάφο, έτσι. Είπαμε, ο Ερντογάν έχει 2 αντιπάλους και οι 2 είναι στον τάφο. Ο ένας είναι ο Κεμάλ, ο Μουσταφά Κεμάλ, και ο άλλος είναι ο Νεσμετίν Ερμπακάν. Ο Μουσταφά Κεμάλ έχει ως εκφραστή του τώρα στην ουσία τον Ιμάμογλου, και ο Νεσμετίν Ερμπακάν έχει το γιο, το Φατίχ Ερμπακάν. Τώρα λοιπόν η επανάκαμψη του Νεσμετίν Ερμπακάν από τον τάφο, η νεκρανάστασή του με την τεχνολογία, συμπίπτει με την στάση που τηρεί ο Ερντογάν απέναντι στο Ισραήλ. Μια στάση η οποία είναι υποκριτική. Προσέξτε ποιος το λέει αυτό. Ο γιος του Ερντογάν και το νέο Ρεφάχ το λέει. Δηλαδή του λένε, αν τα λόγια σου δεν μας πείθουν, λέει, απέναντι στο Ισραήλ, αν θες να αποδείξεις ότι εννοείς αυτά που λες, κάνε μια ανακοίνωση και πες, τελειώσαμε, δεν εξάγουμε τίποτα στο Ισραήλ. Το να στέλνεις εσύ, οι εταιρείες της οικογένειάς σου και οι κολλητοί σου
να στέλνουν εκατομμύρια δολάρια να κάνουν εξαγωγές στο Ισραήλ και από τη μία πλευρά να βρίζει το Ισραήλ και από την άλλη να του στέλνεις πράγματα εν μέσω πολέμου, αυτό είναι υποκριτικό. Αυτό ξέρετε. Σε συνδυασμό με την επανάκαμψη του Ερμπακάν και τα επιχειρήματα που λέει, αυτό κινητοποιεί τις μάζες. Και ακούστε τι έγινε. Το Γέννητε Ρεφάχ Παρτισί στις εκλογές τις προεδρικές κατέβηκε με το ΑΚΕΠΕ. Κατέβηκαν ως μέτωπο. Τώρα βγάζει τους δικούς του υποψηφίους. Και έχω δύο-τρεις δημοσκοπικές εταιρείες οι οποίες κάθε 2-3 μέρες βάζουν καινούργια αποτελέσματα από κάθε νομό της Τουρκίας. Δημοσκοπήσεις. Και τι βλέπω εκεί. Υπάρχουν νομοί όπου το κόμμα του Ερμπακάν, του Γιου, είναι πάνω από το ΑΚΕΠΕ. Και αυτό υποχρέωσε τον Ερντογάν να κάνει δήλωση και να δείξει την ενόχλησή του με το κόμμα το Νέο Ρεφάχ και να ζητήσει να αποσύρει τους υποψηφίους του. Τι σημαίνει αυτό? Καλά, αποδείχθηκε ο Ερντογάν και φυσικό το τρόπο αλλά και πολιτικό το τρόπο εφτάψυχος. Διότι καρκίνο έκανε 2 εγχειρήσεις με καρκίνο του εντέρου, αλλά το βλέπετε, εντάξει δεν είναι τετράγωνος, αλλά είναι όρθιος και πολιτικά η μοναδική ήττα που υπέστη ήταν οι προηγούμενες δημοτικές εκλογές στην Κωνσταντινούπολη, στην Άγκυρα, στη Σμύρνη, στα Άδανα. Φαίνεται λοιπόν τώρα ότι ακόμα δεν ξέρουμε τι γίνεται, αλλά εάν ιτηθεί στην Κωνσταντινούπολη από τον Ιμάμογλου και αν υποστεί μερικές ήττες, είναι σίγουρο ότι έχει πολύ μεγάλη αιμορραγία ψήφων από το Γέννητε Ρεφάχ, με δεδομένο ότι είναι και η τελευταία το εκλογική αναμέτρηση και το 2028 είναι κοντά, ότι θα πάμε σε μια αναδιαμόρφωση του πολιτικού χάρτη στην Τουρκία. Έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Εδώ θα είμαστε να παρακολουθούμε, να τα δούμε. Τις επόμενες μέρες, αν έχω χρόνο, θα μαζέψω τις πληροφορίες από ποιους νομούς έρχεται δυνατά το Ρεφάχ, για όσους ενδιαφέρονται να έχουν και αυτά τα στοιχεία στην ανάλυση τους.